Ο Δουλόπουλος από το λάθος του Ντουντού. Περνάει από τον Παπαδόπουλο και κάνει τη σέντρα για το Σισέ. 1-1. Τζιμπρίλ Σισέ στο 57. Η απάντηση του Παναθηναϊκού 20 λεπτά μετά τον γκολ του Μιραλάς. Έκτο γκολ στο πρωτάθλημα, γυρίζει το πρώτο γκολ. Απέναντι στον Ολυμπιακό. Παναθηναϊκός σκοράρει για πρώτη φορά μετά τον γκολ του Ντάμεν Ντόι στο Καραϊσκάκης. Η σέντρα του Χριστοδουλόπουλου, το γκολ του Σιζέ, κίτρινη ο Γάλλος για τον πανηγυρισμό. 1-1. Το κοντρόλ του Γάλλου, η συνεργασία με τον Γκαρσία, ο Σιζέ θέλει να περάσει την περιοχή, ο Γάλλος είναι πέναλτι. Πέναλτι στον Σιζέ. Εργάζεται με τον Γκαρσία, γυρίζει ο Αβραάμ Παπαδόπουλος, δεν τον αφήνει να σκοράρει και πάει στα αποδυτήρια. Ο Σιζέ 2-1, ανατροπή σκηνικού στο Μαρούσι. Αυτό σημαίνει ότι θα πάει ο Τοροσίδης και ο Γάλλος δεξιμπάκ. Το πέναλτι του Σιζέ. Σιμάο αντί του Πλεσίτρη, είναι και τελευταία αλλαγή για τον Νιόμπλια. Βαλβέρντε αποσύρει τον Φετχατζίδη. Поява Гойтома серйозно дивує. Гойтом не лише не забував в цьому сезоні, взагалі, що виглядає надто слабким. Удар, м'яч у сітці. Все зроблено як потрібно, настільки...